Πάμε να σας δείξουμε εδώ στο Μπριγκάντε πώς χρησιμοποιούμε έξτρα παρθένο ελαιόλαδο στις συνταγές μας. Πάμε να φτιάξουμε μπροσούτο con lemone. Έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, δεν χρειάζεται και πάρα πολύ, όταν είναι καλό ελάχιστο. Ελαιόλαδο, φρέσκο λεμόνι στημένο, κοντεύει να είναι 1/3. 3 κομμάτια έξτρα παρθένο ελαιόλαδο και 1 κομμάτι φρέσκο χυμό λεμόνι. Παρμεζάνα τριμμένη, γνήσια, το αλάτι μας, πιπέρι φρέσκο, κάπαρι, 10 μπαλίτσες μας φτάνουν. Ρόκα πλημμένη, μια κουταλιά σκόρδο. Ανακατεύουμε όλο το μείγμα μας και πάμε να προσθέσουμε τα βρασμένα ζυμαρικά μας. Βάζουμε την παπαρδέλα μέσα, το ζυμαρικό μας, και όπως βλέπετε, όταν χρησιμοποιείς το ελαιόλαδο σωστά, δεν χρειάζεται πολύ. Είμαστε καταπληκτικά. Έχουμε μια ωραία σάλτσα όσο πρέπει. Άρα με μέτρο το παρθένο ελαιόλαδο μας μπορεί να χρησιμοποιηθεί παντού. Πάμε να σερβίρουμε. Λίγη παρμεζάνα ακόμα από πάνω, τριμμένη, το μπροσούτο μας, λίγο ακόμα έξτρα παρθένο ελαιόλαδο και φρέσκο πιπέρι. Και έχουμε τελειώσει. Καλή απόλαυση!